Καλώς ήρθατε στο σεμινάριο του DPBL για το πώς να τοποθετήσετε μια άδεια Creative Commons σε έναν πόρο του PowerPoint. Για την εργασία αυτή, το μόνο που χρειαζόμαστε είναι σύνδεση στο διαδίκτυο, ένα πρόγραμμα περιήγησης στο διαδίκτυο και την εργασία σας στο PowerPoint ή στο Word. Πρώτον, ανοίξτε το πρόγραμμα περιήγησής σας και πληκτρολογήστε www.creativecommons.org. Μπορείτε επίσης να πατήσετε τον σύνδεσμο που είναι διαθέσιμο στο Moodle ή στην περιγραφή αυτού του σεμιναρίου στο YouTube. Μετά από αυτό, ας πλοηγηθούμε με τον κέρσορά μας στο Licenses and Tools, άδειες και εργαλεία. Μετακινηθείτε προς τα κάτω και κάντε κλικ στο «Ξεκινήστε με τον επιλογές». Θα ανοίξει μια νέα σελίδα και θα εμφανιστούν δύο επιλογές. Ναι, ξέρω την άδεια που χρειάζομαι και όχι. Χρειάζομαι βοήθεια για την επιλογή μιας άδειας. Σε αυτή την περίπτωση θα πατήσουμε όχι. Χρειάζομαι βοήθεια για την επιλογή μιας άδειας. Και θα προχωρήσουμε στη συμπλήρωση της φόρμας λαμβάνοντας υπόψη την εργασία σας. Στη δεξιά πλευρά θα αρχίσουμε να βλέπουμε να εμφανίζεται η συνιστόμενη άδεια χρήσης. Για να επιβεβαιώσουμε και να λάβουμε την άδειά μας, θα πρέπει να πατήσουμε σε όλα τα κουτάκια. Αφού κάνουμε κλικ σε όλα τα κουτάκια, θα μετακινηθούμε με τον κέρσορα στη δεξιά πλευρά στο εκτύπωση εργασίας ή μέσου, θα επιλέξουμε το κείμενο και θα πατήσουμε το Ctrl-C ή απλά θα πατήσουμε το κίτρινο κουμπί αντιγραφής. Για να οριστικοποιήσουμε, το μόνο που πρέπει να κάνουμε είναι να βάλουμε την άδειά μας στο έργο μας. Συνήθως στην πρώτη ή την τελευταία σελίδα ή σε όλες τις σελίδες, σας ευχαριστώ για την προσοχή σας.